Τσιάνο Μπεμπέ που δεν έκανε καλό κοντρόλ. Ο Άλεξ Ντασίλβα στον Κίε απέναντι από τον Βεσελόφσκι. Κίε το πλασέ. Η μπάλα στα δίχτυα 1-0 για τον Απόλλωνα. Από εκεί η μπάλα στον Βεσελόφσκι πιέζει ψηλά. Ο Ζωάο Πέδρο κόντρα 2-0. Πριν κοπάσουν οι πανηγυρισμοί, ο Ζωάο Πέδρο κάνει το 2-0. Άλεξ Ντασίλβα έξω από την περιοχή. Προσπίση. Ελευθερώθηκε το σουτ γκολ. Φοβερό γκολ από τον Βραζιλιάνο. 3-0 σε χρόνους καθυστερήσεων. Αριστερά ο Μπεντόγια. Βρήκε τον Παπουλή, το shoot goal! 1-0! Ο Λόπες δεν μπόρεσε, ο Πέδρο ήταν. Ο Ντασίλβα νέα σέντρα, ο Γκιέ το 2-0! Η φάση δεν έχει τελειώσει, Ντασίλβα. Το shoot goal! Εκπληκτικό! Ο Γκιέ έστρωσε πίσω στον Παπουλή, το πλασέ goal! Και αυτό εκπληκτικό από... Άλεξ Ντασίλβα, κάνει κίνηση ο Γκιέ, πήρε μπαλά. Ο Ιβοριανός τώρα για τον Στυλιανού πάει να περάσει. Ζωάο Πέδρο στην περιοχή κάνει το γύρισμα. Το πλασέ από τον Μπεντόγια. Παπουλή θέλει χώρο για το σου το επιχειρεί. Γκολ! Στους συμπαίκτες του και θα μαζέψει χωρίς πρόβλημα ο Βάλε. Τώρα ο Ντασίλβα απέφυγε τον Κατελάρη. Άλεξ Ντασίλβα. Θα δούμε τον Βραζιλιάνο. Σέντρα για τον Κιέ. Καρφώνει την μπάλα στα δίχτυα 1-0. Ο Αφρικα Άλεξ Ντασίλβα απέναντι από τον Παναγί. Στο 31 ο Βραζιλιάνος 2-0. Στην μια γωνιά ο Παναγής, στην άλλη μπάλα 2-0 ο Απόλλωνας με τον Άλεξ Ντασίλβα. Ωραία για τον Κιέ. Ο Παπουλής απέναντι θα σκοράρει τώρα. 1-1 ο Απόλλων στο 33ο λεπτό. Ο Σαρδινέρο μια έξοχη πάσα στον Κιέ. Κιέ θα βάλει τον γκολ. Θα το βάλει, είναι άδεια η αιστεία. Ναι, 2-1 ο Απόλλων. Αλλά ο Σακέτη θα κλέψει και θα δώσει τον Κιέ. Ανεβαίνει και ο Μάγκλητσα. Αυτόν πάει και βρίσκει πολύ ωραία ο Κιέ. Κατέβασε ωραία ο Μάγκλητσα. Απέφυγε τον Μάστρο, αλλά έφυγε πλάγια. Γύρισε πίσω στον Παπουλή. Η σέντρα για τον Κιέ. Το πλασέ και γκολ. Πανέμορφο γκολ με τον Άμπρεχα. Αλλά χτυπήματα. Δοκιμάζει την τύχη του. Σπουδαία επέμβαση, αλλά το 2-0 δεν θα αποτραπεί. Γιατί ο... Να δούμε όμως τον Απόλλωνα και να πάμε μετά στον Ηλία. Γκιέ, καλή κίνηση. Έμεινε στα πόδια του, ζητάει και παίρνει ο Μάγκλητσα απέναντι από τον Μάστρου. Θα στείλει την μπάλα στο δοκάρι. Στην επιστροφή ο Παπουλής. Και τροφίλος και το κόρνερ εκτελέστηκε. Να το τώρα το 4-0. Με το γκολ από τον Βινίσιους στο 66. Εκτέλεσε ο Ντασίλβα. Έγινε η κεφαλιά. Να το γκολ. Ο Βινίσιους είναι ο λυτρωτής του Απόλλωνα. Και πάλι για τον Μπεντόγια. Η σέντρα του Μπεντόγια, κεφαλιά του Αγγελή. Πανέμορφο γκολ από τον Αγγελή που ξαναβάζει τον Απόλλωνα στο παιχνίδι στο 52. Για τον Απόλλωνα να σώσει ό,τι σώζεται. 4 λεπτά μακριά ο Εθνικός από την νίκη. Εδώ ο Απόλλωνας θα φτάσει στην ισοφάριση με τον Μπεντόγια. Στο 90 το πρώτο γκολ του Ισπανού. Ντασίλβα απευθείας στα δίχτυα. Ο Άλεξ Ντασίλβα λυτρώνει τον Απόλλωνα στο 6ο και τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων και γίνεται χαμός στο Τσίριο. Μια δραματική νίκη για τον Απόλλωνα. Με τον Μπεντόγια στην περιοχή να περνά απέναντι, γίνεται κεφαλιά 1-0 ο Απόλλων. Όχι. Τώρα θα γίνει τελικά τον γκολ. Ο Παπουλής είναι ο σκόρερ. Ντασίλβα λοιπόν απέναντι από τον Καϊρίνο εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Σημειώνει το 2-0. Ο Μαγκλίτσα στο μεταξύ κερδίζει την μπάλα. Και περνά πάσα στον Παπουλή επικίνδυνα, πλασάρει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα τόσο απλά ο Ελλαδίτης. Με τον Παπουλή και τον Ντασίλβα, τον Παπουλή και πάλι και τον Μαγκλίτσα να περιμένει και από κοντά να σημειώνει τόσο απλά στην υποδειγματική αυτή αντεπίθεση το 4-0 για τον Απόλλωνα. Λίγο θα μείνουμε στον Απόλλωνα για να δούμε αυτή την φάση των γαλάζιων που μπαίνουν με προϋποθέσεις με τον Πίεξ στην περιοχή. Κάνει τα δικά του εκεί και το σουτ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Πετυχαίνει ένα εξαιρετικό τέρμα ο Πίεξ. Το σουτ που γίνεται από μακριά, εκπληκτικό γκολ από τον Βινίσιους. Πω πω πω, ο Χαράλαμπος Κυριάκου είναι ο σκόρερ, πω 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 την γκολ. Εκτελεί και κάνει το 1-0 για τον Απόλλωνα. Ο Γκόμες ωραία θα κερδίσει την μπάλα, θα κάνει και την σέντρα. Παπουλής δεν μπορεί, κόντρες ο Μάγκλητσα. Δεν θα μπορέσει ο Παπουλής από κοντά το γκολ. 1-0 με τον Φώτη Παπουλής. Να γίνονται κινήσεις κάθετα. Είτε από τον Μαγκρίφ είτε από τον Κολοκούδια, έτσι ώστε... Να δούμε εδώ την πάσα μου για τον Νούνο Λόπες. Έκανε το γύρισμα. Φοβερό γκολ από τον Πιέξ στο 14. Επιμένει ο Απόλλωνας. Έχει μείνει στο έδαφος ο Σαρδινέρο. Παπουλή στην περιοχή. Λύσεται, βρίσκει χώρο για το σούτο. Επιχειρεί. Μπάλα στα δίχτυα. Σήμα κατά τεθένει. Ποια ήταν
η επίδραση των λόγων του Φρέντερικ Βάντερμπιστ στους παίχτες του. Ο Πιχ εδώ έκλεψε την μπάλα, γίνει γρήγορα μπροστά ο Παπουλής, προτίμησε να αφήσει για τον Ντασίλβα και πάλι Πιχ. Το σουτ, η μπάλα θα περάσει από τον Γιανακόπουλο. Στα 32 ενώ από έλπου έχει την καλύτερη επίθεση. Εδώ κεφαλιά από κρύο Γιανακόπουλος και από κοντά θα γίνει το 3-0 από τον Αγγελή. Εδώ και ώρα το λόγο Ανδρέας Παυλίδης, πάμε να τον ακούσουμε. Αρχικά να πούμε ότι ετοιμάζει την πρώτη του αλλαγή ο τεχνικός του Απόλλων. Εδώ αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Ο Πιχ θα κάνει το σουτ, γκολ! Σε μια φάση που ζήτησα. Περάσει τον Πέδρο, αυτός πάτησε στον Κυριάκου, κάθετα για τον Μπεντόγια, φάτσα με τον Σοφρονίου, το γύρισμα και ένα 0 για τον Άντον Μπάγκλη. 70-30 στο ημίχρονο. Καλές πάσες εδώ, ανάπτυξη ο Παπουλής, με τα αριστερό θα γίνει τώρα το 2-1. Πανέμορφο γκολ και αυτό στο 74. Κάνουν αυτή τη χειρονομία. Θα είναι αντικανονική, το φάουλ εκτελείται, η κεφαλιά, γκολ, 1-0 Παπουλής. Ανοίγει το σκορ για τον Απόλλωνα στο 5ο λεπτό με τον πρώτο σκόρερ της ομάδας της Λεμεσού. Άλλον προηγήθηκε το ΑΕΚ από ΕΛ 1-1 και σταματήσε στις 8 συνεχόμενες δίκες. Λάθος, Μάγκλητσα, ευκαιρία για το 2-0 και γίνεται εκπληκτικό γκολ. Πάση αυτή, η εκτέλεση του πέναρτη του Άλεξ Ντασίλβα, 3-0 ο Απόλλωνας. Κλείνεται από 2, πέρασε όμως για τον Σακέτη ο Αργεντινός. Θα κάνει την σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, κατεβάζει ο Πιέχ, το σούτ 1-0. Ανοίγει το σκορ ο Αρκάδιος Πιέχ. Σφυρίζει ο Τράτος Παπουλής, 2-0. Ασύλληπτο το πέναλτι στο παραθύρι. Σαρδινέρο, πέρασε για τον Ντασίλβα. Ο Μάγκλητσα με μία για τον Σαρδινέρο. Μένει στα πόδια του, το πλασέ. 1-0 ο Απόλλωνας με τον Αντριάν Σαρδινέρο στο 14. Το παιχνίδι συνεχίζεται με την παλιά στον Σαρδινέρο. Τον έκλεισε ο Κατελάρης. Η πάσα για τον Ντασίλβα του 1-2. Ο Σαρδινέρο θέλει να περάσει. 2-1 ο Απόλλωνας με τον Αντριάν Σαρδινέρο. Ντασίλβα απέναντι από τον Ρετινόφσκι. Ο Απόλλωνας με τον Ντασίλβα 1-0 στο 28. Ο Απόλλωνας πατήσει φρένο. Θα ψάξει επιλογή. Θα φέρει στον Πέδρο απέναντι το πλασέ. Φοβερό γκολ για τον Απόλλωνα. 2-0 με τους δύο παίχτες. Επιθετικός όσο θέλει να προσπαθήσει κάτι παραπάνω. Ο Απόλλωνα είναι αυτή που δεν της αφήνει. Ο Πέδρο θα κάνει την σέντρα. Το πλασέ 3-0 για τον Απόλλωνα με τον Μάγκλητσα. Ό,τι δεν έκανε. Από τους παίχτες του Απόλλωνα για να πάρει τώρα με προϋποθέσεις την παραγόντα Σίλβα. Έκοψε πολύ ωραία και τρίπλαρε. Εξακολουθεί να είναι κάτοχος της μπάρας. Έκανε και το σούτ. Απέκρουσε ο Μάστρου. 1-0 ο Απόλλωνα. Σκόρερ ο Άντον Μάγκλητσα. Τον Ραούλιο. Άμπος Κυριάκου, ωραία ενέργεια. Σεντράρι στο δεύτερο δοκάριο, Μάγκλητσα την κεφαλιά, πλασέ, γκολ! Έχει περάσει η μπάλα, πάει στην σέντρα. Όχι, πρέπει να βάλει γκολ, Απόλλων, είναι δεδομένο, αν μείνει αυτό σκορ. Ωραία, περνά στον Πέδρο. Σεντράρι ο Πορτογάλος, στο σουτ, γκολ! Σαρδινέρο, 2-0. Αλλάζει παιχνίδι στον Τασίλβα, κατεβάζει ο Βραζιλιάνος. Σέρτσιο Πιέχ, 3-0, κάνει τον γκολ ο Πολωνός. Αλεξάνδερ Ντασίλβα, 51ο λεπτό, εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα, ισοφαρίζει ο Απόλλων νωρίς όπως θα ήθελε. Χάμπος στον Πέδρο, πέρασε η μπάλα τον Κυπριανού, γύρισε ο Πέδρο απέναντι, γκολ ο Απόλλων, 2-1 ο Μάγκλητσα. Για τον Μπεντόγια που είναι μόνος του, πέρασμα για τον Σαρδινέρο, ο Ισπανός κάνει καλή σέντρα, ο Πιέχ στα δίκτυα 1-0. Κοφή, ο Μανογιάν που κάνει λάθος. Δίνει την μπάλα και γίνεται το 2-0 από τον Αρκάδιους Πιέχ. Από τον Ρομπέρς και ο Ντασίλβα τσίπησε την μπάλα. Προϋποθέσεις τώρα για τον Απόλλωνα, ανεβαίνουν 3-4-2. Ο Ντασίλβα θα περάσει για τον Μπεντόγια, θα γυρίσει και πάλι για τον Ντασίλβα. Ένα καταπληκτικό γκολ από τον Απόλλωνα. Σακέτη και Πέδρο. Η σέντρα στην περιοχή είναι μόνο Σαρδινέρο. Ο Μάγκλητσα κέρδισε. Θα κάνει και το σουτ. 1-0 από όλα με τον Άντον Μάγκλητσα 43. Γέμισμα. Αποκρούει και ο Απόλλωνα φεύγει. Ο Πέδρο ένα εναντίον ενός με τον Βάτερμαν. Θα τσιπήσει την μπάλα και θα κλειδώσει την νίκη για τον Απόλλωνα στο 6ο λεπτό. Ο Σίλβα έτοιμο για το φάουλ. Με πολύ φάλτσο κεφαλιά, 1-1. Ο Βινίσιους είναι αυτός που ισοφαρίζει. Ο Απόλλωνας με Ντασίλβα πέρασε από τον Κεβέλ και δίνει στον Βασιλείου. Θα δοκιμάσει το σούτο Βασιλείου, 1-1. Ο Απόλλωνας το 28. 3 λεπτά καθυστερήσεις. Εκτελέστηκε ο Βινίσιους 2-2.
Ο Βινίσιος λοιπόν, ο Βραζιλιάνος, είναι αυτός που και πάλι σε χρόνους καθυστερήσει με την Ομόνια. Η σέντρα του Σέρτζιο, βγήκε Γιοργαλίδης, 3-2 Γιέ. Στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Άμπραχαμ Γιέ λυτρώνει τον Απόλλωνα που γυρίζει το παιχνίδι. Ο Απόλλωνας τώρα φεύγει μπροστά. Ο Πέδρο από πλάγια το γύρισμα, ο Σαρδινέρο. Ο Απόλλωνας ανοίγει το σκορ με τον Αντριάν Θανάπος Κυριάκου. Από μακριά θα δοκιμάσει ένα σουτ πάνω στον Σαρδινέρο. Μπάλα ξαναπήγε σε αυτόν και πέρασε στον Πέδρο. Η σέντρα είναι καλή. Ο Πίεχ 2-0 ο Απόλλωνας στο 83. Σέρτζιο. Πάσα τώρα για τον Πίεχ. Τον πιέζει ο Ολιβέιρα. Η σέντρα χαμηλά. Το πλασέ γκολ από τον Παπουλή. Σαρδινέρο με τον Μάγκλιτσα. Και τώρα ο Σέρτζιο. Η σέντρα. Κεφαλιά του Αστίθ. Ο Παπουλής στο σούτ. Η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 μπροστά ο Απόλλωνας με τον Φώτη Παπουλή. Πέδρο. Περάσε ωραία. Ο Πέδρο έχει χώρο να βγάλει σέντρα. Περνάει, για να δούμε, σεντράρει αυτή τη φορά. Κεφαλιά του Μπίτα, γκολ! Ισοφαρίζει ο Απόλλωνας στο 92ο λεπτό με τον νεαρό. Ο Μπρέβελτ, εξαιρετική πάσα του για τον Πίεχ. Να δούμε τον Πολωνό, έφυγε πλάγια. Γύρισε η μπάλα στο δοκάρι, από κοντά θα γίνει το γκολ από τον Άντων Μάγκλιτσα. Σφυρίζει ο Σωτηρίου, εκτελεί ο Ντασίλβα και κάνει το 2-0. Με δύναμη έπεσε ο Παναγής σωστά, αλλά δεν μπόρεσε να το σώσει. Ντασίλβα στο κόρνερ. Ο Βινίσιους θα κάνει τώρα το 3-0. Γεμίζει στην περιοχή, πέρασε η μπάλα, ο Σεμέδο πρόλαβε. 1-0 από όλα ανοίγει το σκορ, δεν ξέρω αν ο Σεμέδο είναι ο σκορ, πάντως αυτός πανηγυρίζει. Μακρινό το πλαγιονάουτ, Μπερντόλιο, έχασε από τον Ρέινολτς. Έκανε το σούτο πίε, χέστηνε την μπάλα στα δίχτυα, 1-0 από όλων. Εκεί άλλο Νεύτης, ξανά ο Σιλβέστρος, ο Αριστοτέλους, ο Ρέινολτς. Έκανε το λάθος ο Ιωάννου, κέρδισε ο Πίτας και κάνε το σούτ και στείλε την μπάλα στα δίκτυα.